Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα δείξουμε 42 σφαίρες νερ. Πάμε! Για πάμε. Νάτες, ολόκληρες αυτές. Ολόκληρες. Αυτές εδώ, αυτές είναι για άλλα. Είναι όλες σφαίρες. Αυτά είναι για κάτι άλλα. Είναι 8 αυτές. Και αυτά είναι μπλε όλα μαζί με το πορτοκαλί. Για να έχουν το χρώμα. Δείτε αυτές τις σφαίρες. Αυτές οι σφαίρες είναι από αυτό εδώ το Nerf. Αυτό. Ενώ οι άλλες, οι μπλε, αυτές εδώ, είναι για κάποια άλλα Nerf, για τα Elite. Ενώ αυτό Να είναι... δείτε. Elite. Ορίστε. Είμαι τελείω. Elite. Οκ, ας το πάρουμε, ας το βάλουμε στη θέση του. Όλες αυτές. Είναι 42. Παιδιά, δείτε το βίντεο, συναρπαστικό. Είναι πολλές σφαίρες Nerf και με αυτά μπορούμε να παίξουμε. Είναι παιχνίδι, αλλά είναι για μεγάλες ηλικίες. Όπως μπορούμε να παίζουμε με Nerf και καλά μου να κάνεις του άλλου. Πού, θα σε σκοτώσω, θα σε σκοτώσω. Και καλά μου σκοτώνεται ο άλλος. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Καλό πρωί, καλό μεσημέρι, καλό βράδυ. Γεια σας.